Γεια σας, είμαι ο Χαράλαμπος, το δεύτερο part. Αυτό που ξέχασα να σας πω είναι προσοχή. Όπως ξέρουμε όλοι, ή πιο πολλοί, να πετάτε την κουρνά πολύ μακριά και να φεύγετε. Να προλάβετε να φύγετε. Δεν την ανάβουμε στο χέρι, την πετάμε. Συγγνώμη. Γιατί αν σκάω στο χέρι, κόβονται τα δάχτυλα. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Αυτό το τονίζω. Το ξαναλέω, την πετάμε πολύ μακριά και όχι στα δάχτυλά μας. Γιατί έχουν γίνει ατυχήματα και κόβονται. Επίσης, δεν την κόβουμε μαχαίρι στη μέση και αν τη βάλουμε στη τσέπη μας, από τη τριβή μπορεί να ανάψει. Γι' αυτό αποφεύγουμε να τη βάζουμε στη τσέπη μας και το κρατάμε στο χέρι ή τη βάζουμε σε ένα τσαντάκι. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ, να κάνετε subscribe και like.